Λοιπόν, hi guys, μαζί σας είναι Likes Gamer και συνεχίζουμε να παίζουμε παιχνίδια. Αλλά αυτό δεν είναι παιχνίδι, είναι ανακοίνωση. Ανακοίνωση είναι ότι θα σβήσω το headball και θα βάλω τον κωδικό μου και το όνομα μου. Όποιος θέλει να το κατεβάσει τώρα το παιχνίδι πρώτος, να πάει αμέσως να βάλει τον κωδικό και το όνομα και να έχει το δικό μου account στο παιχνίδι. Ας πούμε εδώ. Έκανα το πάλι στα ρωσικά, sorry. Το όνομα μου είναι έτσι και το code μου είναι τούτο, YOLO SWAG 2003. Θα το βάλω στο link description, όποιος θέλει κατεβάζει αμέσως πρώτος και βάλει τα και θα έχει τον παίχτη μου. Αλλά εσάς έκανα δουλειά, μόνο ένα μάτσο έπαιξα, εντάξει. 35.000 να παίζετε μόνοι σας, θα τα κάνετε όλοι μόνοι σας. Αν σας αρέσει και ο παίχτης μου είναι έτσι. Ας πούμε πάμε να δούμε τι έχουμε. Λοιπόν, έχω τον τούτον, τούτη μάσκα, έχω το τούτον, έχω πειρατικά πράγματα και θέλει. Παίχτη, αν θέλετε να αγοράσετε, έχετε 115.000 σχεδόν να αγοράσετε έναν παίχτη για 115.000 φανέλες, βρετακιάτε, παπούτσια, ό,τι θέλετε να κάνετε τούτον είναι. Ας πούμε δάμε να έχετε πολλά νομίζω, τελειώσα. Εντάξει, να έχετε λεφτά αγοράσετε, έχετε 525 fans, 17 βούτα. Έχετε τις γυναίκες στα fans σας, έκανα πολλά πράγματα. Αυτό όποιος θέλει μπαίνει αμέσως και κατεβάζει το παιχνίδι αμέσως και βάλει τον code. Γεια σας, μαζί σας ήταν Alex Gamer, goodbye my friend. Βασικά, like, please, γιατί με βοηθάει, subscribe, αν δεν είσαστε subscribe. Goodbye my friends τώρα, bye bye.